Λοιπόν, γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω κόλπο, αλλά υπάρχουν και παγίδες αυτό. Πρέπει να έχετε τη Ferrari μαζί σας και ένα glue wall. Θα έρθετε εδώ πέρα, σε αυτά τα δύο, σε αυτό το σπιτάκι το συγκεκριμένο, κάθεστε από κάτω να το βάλω καλά γιατί δεν μου έτυχε. Έκανα τόσες φορές βίντεο και την ώρα που δεν έκανα βίντεο μου έτυχε. Γιατί είμαστε και έξω από το ζώο μια γρήγορη. Να έχει το glue wall. Δεν είναι κόλπο ρε παιδιά. Υπάρχουν και παγίδες εκεί κάτω. Θα σας το δείξω. Βάζω το glue wall εκεί. Ένα, δεν έχω άλλο. Και ένα χρειάζεται. Περιμένετε. Να το βάλω στα εδώ. Το βλέπετε. Κοιτάξτε που πήγαμε. Είμαστε κάτω του όλο το map. Να ξέρετε υπάρχουν και παγίδες. Εγώ έχω πεθάνει πολλές φορές. Αλλά μια φορά που έπαιζα rank δεν πέθανα και είχα μείνει μέχρι το τέλος του κύκλου. Γι' αυτό μην το δοκιμάσετε σε rank. Δηλαδή τώρα θα με βλέπετε εμένα να περνάω κάτω όλο το map. Θα πεθάνω. Υπάρχουν παγίδες. Να. Υπάρχουν παγίδες που πρέπει να είχα φτάσει εγώ. Σας το λέω στα αλήθεια. Δεν είναι κάτι σαν μυστήριο, σαν. Και από εκεί δεν βγαίνεις. Είναι σε κάτι. Σε ένα που είναι πολύ τρελό. Κάτι που σε έχει βάλει εκεί μέσα κάπου από κάτω. Υπάρχουν παγίδες. Είχα φτάσει μέχρι κύκλο τον τελευταίο που ήταν ο μικρός και μετά η βουλίτσα. Είχα φτάσει μέχρι εκεί παιδιά. Δεν θα βγει μεγάλο το βίντεο. Αλλά λέω γιατί βγαίνει πολύ μικρό θα το ξαναπροσπαθήσω και μόλις φτάσω σε αυτό το μέρος θα σας το ξαναρχίσω. Γι' αυτό το σταματάμε και το συνεχίζω την ώρα που θα φτάσουμε εκεί. Λοιπόν παιδιά, ένα λεπτό να αρχίσω. Λοιπόν, έχω κακά νέα. Έχω πεθάνει 100 φορές. Πρώτον, γιατί ήμουν έξω από το ζώο μου, προσπαθούσα να τα καταφέρω και δεν γινότανε. Το έχω κάνει 100 φορές. Μία είμαι έξω από το ζώο, μία δεν βρίσκω την Ferrari, μία δεν βρίσκω glue wall. Είμαι σε φάση να λιποθυμίσω. Τώρα το κατάφερα, βρήκα και Ferrari και μπήκα. Σκεφτείτε να παλεύουν 3 άτομα και εσείς να μπαίνετε μέσα στη μέση. Να πάρετε ένα αυτοκίνητο. Όλοι πυροβολούσαν εμένα. Και ό,τι glue wall είχα το σπατάλησα εκεί πέρα για να σωθώ. Και τελικά όμως πέθανα γιατί πήγα να πάρω την Ferrari, μου τη σκάσανε στον δρόμο και τελικά έμεινα και χωρίς glue wall και χωρίς Ferrari και πέθανα και μετά και ήμουν και μέσα στο glue wall, ήμουν μέσα στο κύκλο. Γι' αυτό προσπαθώ για άλλη μία και θα σας πάρω μαζί μου, μόλις βρω glue wall θα σας πάρω μαζί μου. Οκ, από ό,τι βλέπετε εδώ κοντά φαίνεται. Θα σας πάρω μαζί μου μόλις βρω glue wall για ένα από τα δύο η Ferrari. Μόλις βρω ένα από τα δύο θα σας πάρω μαζί μου στη διαδρομή. Μέχρι τότε σταματάμε. Δεν θα το πιστεύετε. Sorry. Μπήκα εδώ και τόση ώρα προσπαθώ να κάνω το call, να βρω glue wall και Ferrari και ξεφόρησα το κινητό μου. Δεν θα το πιστεύετε, έπεσα σε μόνο ένα σπίτι αυτό εκεί. Και βρήκα ένα glue wall. Παιδιά, είναι τυχερή μου μέρα. Οκ. Τώρα θα σας το κλείσω γιατί βρήκα πολύ γρήγορα το glue wall. Θα σας το κλείσω και δεν νομίζω να θέλετε τόσο πολύ να σας πάω στη διαδρομή να σας κουράσω. Θα ήθελα νομίζω να σας δείξω μόνο αυτό που θα κάνω. Από ό,τι βλέπω δεν βλέπω και την Ferrari, γι' αυτό το κλείνω και τα λέμε. Sorry παιδιά, υπήρξε ένα προβληματάκι. Θα το εξηγήσω. Γιατί θα το κάνω edit και δεν θα το δείτε. Δεν θέλω να δείτε τόσο μεγάλο το βίντεο τώρα γιατί δεν μας βλέπω καλά. Υπήρχε ένα προβληματάκι γιατί ήθελα να σπαταλήσω το glue wall που είχα ένα και θα με σκότωνε αυτός. Και λέω δεν θα το χρησιμοποιήσω και να χρειαστεί να πεθάνω. Δεν τα χρησιμοποίησα και πέθανα. Εντάξει, αυτός ήταν πίσω από το βράχος, εγώ ήμουν σε ανοιχτό χώρο. Οκ, παιδιά, θα προσπαθήσουμε τώρα να τα βρούμε και τα δύο.
Παιδιά, ναι και όμως ναι. Με το που έπεσα Glue και Ferrari, δεν το βλέπετε, αλλά δεν έχω ούτε μέτρη, δεν έχω τίποτα. Απλώς το πήρα και έφυγα. Έχω τρελαθεί τώρα, παιδιά. Απλώς το πήρα και έφυγα. Δεν πήρα ούτε πράγματα, 2 όπλο που βρήκα εκεί πέρα κάτω πεταμένα. Απλώς τα πήρα και έφυγα. Ούτε στο κουτί εδώ πέρα δεν πήγα. Οκ, το βάζουμε γρήγορα εδώ. Να ξέρετε, μην το χρησιμοποιήσετε ποτέ σε rank. Ποτέ σε rank. Σας το εγγυώμαι. Δεν θέλω κιόλας να το κάνετε. Γιατί θα χάσετε. Δεν είναι κρυψώνα. Το έχω καταφέρει από εδώ. Να έχω φτάσει μέχρι εδώ κάτω. Έτσι, με αυτό το κόλπο. Και να με έχει δει κανείς. Αλλά υπάρχουν και παγίδες, παιδιά. Στο εγγυώμαι εγώ. Έχω πεθάνει από παγίδες. Γι' αυτό μην το κάνετε. Τώρα λέει δεν μου πατάει το drive. Δεν υπάρχει drive. Α, να το. Να το. Είχαμε πέσει σε μια θάλασσα. Τι έχεις εκεί μέσα για... Παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Το βλέπετε που εξαφανίστηκα. Και να βλέπετε, κοιτάξτε, πώς να σας το δείξω. Μπορεί... θα σπάσω τον Glue, να ξέρετε, μπορεί να σκοτώσει κάποιον. Έχω σκοτώσει. Είχα φτάσει μέχρι εδώ πέρα που σας έχω βάλει σημάδι και συνάντησα και έκανα 3 kill. Οι φίλοι μου ήταν από πάνω. Το βλέπετε, σκοτώνεις άνετα. Απλώς πεθαίνεις, παιδιά, υπάρχουν παγίδες από πάνω. Για κάποιο λόγο εδώ μέσα υπάρχουν παγίδες, κάτι εδώ μέσα. Και υπάρχουν, κοιτάξτε, κάνει μπλουμ. Και υπάρχουν παγίδες, οκ. Γι' αυτό μην το κάνετε ποτέ. Ποτέ μα ποτέ. Θέλετε να δοκιμάσουμε μήπως μπορείς να βγεις. Θα το δοκιμάσουμε, παιδιά, πάμε. Παιδιά, βγαίνεις. Παιδιά, μπορείς και να βγεις. Γεια σας. Αυτό τέλειο, έτσι. Απλώς θα το ονομάσω κόλπο. Κόλπο, παιδιά. Κόλπο. Παιδιά, τις παγίδες να αποφεύγετε. Δηλαδή, τα μέρη που έχουν πολλά πράγματα. Το βλέπετε. Μου τελειώσαν οι σφαίρες. Το βλέπετε, παιδιά. Απλώς σκεφτείτε το. Κοιτάξτε τώρα τι θα το κάνω. Τρελιά. Γεια, εγώ είμαι εδώ. Ένα κεφάλι, ναι, κι όμως. Παιδιά, κόλπο, χωρίς πλάκα. Παιδιά, δεν νομίζω το έχει βρει κανείς. Δεν νομίζω ποτέ. Απλώς εγώ σκέφτηκα γιατί το έχω δει από το YouTube, αλλά δεν το κατάλαβα τόσο. Γιατί μιλάνε πάρα πολύ τέτοιο, κάτι άλλη γλώσσα, όχι αγγλικά. Και εγώ απλώς... Και εγώ το είχα καταφέρει μια φορά, γιατί είχα καταλάβει πως πρέπει να βάλεις ένα πράγμα από πάνω σου και glue wall. Αλλά εγώ το είχα κάνει αλλιώς, είχα βάλει ένα glue wall μπροστά και ένα πίσω. Κοιτάξτε, απλώς κοιτάξτε το. Φίλε, εδώ είμαι. Παιδιά, έχω τρελαθεί. Βγαίνει μεγάλο το βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Έχω τρελαθεί. Οκ, αυτό θα είναι το τέτοιο. Να σας το πάω μια έτσι. Πάμε μια έτσι. Είδατε πως του χάλασα 15 και όλα αυτά. Έχω κάνει πολλά kill με αυτό το κόλπο. Απλώς σας παρακαλώ μην το δοκιμάσετε σε rank game. Από ό,τι είδατε μπορείς και να βγεις. Sorry που το είπα λάθος πριν. Sorry που το είπα λάθος, χωρίς πλάκα, συγγνώμη. Απλώς δεν το ήξερα πως μπορείς να βγεις. Όποιος θέλει να με βαρέσει, εδώ είμαι. Θέλω κάποιος να με σκοτώσει. Γι' αυτό, παιδιά, να σας πω και κάτι ακόμα, μην βγαίνετε τόσο πολύ. Όχι τόσο πολύ, σε αυτό το συγκεκριμένο μέρος. Απλώς υπάρχουν παγίδες. Παγίδες, παιδιά, ναι. Υπάρχουν παγίδες. Σε όλο το τέτοιο. Να μην πηγαίνετε, σας το λέω εγώ, σας το λέω αλήθεια. Να μην πηγαίνετε κάτω από σπίτια τέτοια. Κάτω από σπίτια τέτοια. Ποτέ, σας το λέω εγώ. Γιατί από έτσι την είχα πεθάνει εγώ. Όχι τώρα δεν ξέρω, είχα περπατήσει κάτω από αυτό ή κάτω από αυτό το σπίτι.
Να, ναι, ήμουν κάτω από αυτό το σπίτι, μπορεί και κάτω. Αλλά δεν ξέρω, παιδιά. Θα το δείτε και εσείς στο βίντεο, αλλά δεν ξέρω γιατί πέθανα πριν. Εγώ είχα φτάσει μέχρι εδώ κάτω. Όπως σας είπα, μαζί με τους φίλους μου, ο φίλος μου ήταν από πάνω και ξαφνικά περνάω κάτω από ένα τέτοιο, ένα μικρό, μια μικρή καλυβούλα. Από αυτά τα τέτοια, εδώ πέρα, σε αυτό εδώ πέρα, το μικρό ρε παιδιά. Να, σε αυτό εδώ. Και ξαφνικά πεθαίνω. Δεν πειράζει όμως, το έκανα σε rank να φανταστείτε. Αυτό θα το πω κόλπο, παιδιά. Ούτε κρυψώνα, αλλά κρυψώνα μπορείς. Είχα κάνει κάπου 3 kill όπως σας είπα, αλλά συνολικά κάνει κάπου στα 11 kill. Μετά εγώ πέθανα όμως, αλλά δεν πειράζει. Το έχω δοκιμάσει, μην το δοκιμάζετε σε rank. Αν θέλετε σε όλα αυτά τα match που παίζω, που classic εννοώ. Οκ. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτό, απλώς γιατί είχα και καιρό να ανεβάσω βίντεο. Αυτό είναι τα καλύτερα νομίζω. Βγαίνετε να ξέρετε, μπορείτε να βγείτε, απλώς μην πατήσετε ποτέ σε αυτό το σημείο, να θυμάστε. Σε αυτή την καλυβούλα στη μικρή και σε αυτό το σπιτάκι στη μέση. Να τα θυμάστε αυτά. Οκ. Αυτά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και το ξέχασα, sorry παιδιά. Να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μου. Κλείνω το κινητό μου στο τσάκ, πρόλαβα να ανοίξω τη φωτεινό, μην σας ενοχλώ κι εγώ. Like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!